Αν σπαστεί το τούτι. Ποιο? Όχι, απάνω σε παίζει, εγώ παίζω εκεί. Δεν ούνο. Και σε πάσχεσαι. Πάμε κλικά. Μόνο plus j'aime pas. Parce que t'es nul. Voilà. Κάνε τσινό σου θέμ. Non. Γιατί θα το δει αυτό το βίντεο. Oui, mais je m'en fous, non. T'aimes pas τσινό. Non. Moi je t'aime. Moi je t'aime. Κάνε μας λίγο τον Catman. Δώσ' μου το κορμί σου, θέλω να περάσει σου, δώσ' μου. Μαύρη, μαύρη. Moi je t'aime. Moi je t'aime. Μαριάννα, πες μας ένα τραγούδι. Όχι, κάνε μας λαφάτσα. Έλα, καλά, πες μας ένα τραγούδι. Για τον Άξελ. Για τον Άξελ. Moi je t'aime. C'est pas une belle voix. Mais dis-moi. Ok. Mais dis-moi je t'aime. Ah, je t'aime.